Θα την κάνουμε την επόμενη εβδομάδα, συγκεκριμένα την Παρασκευή. Πιστεύω ότι θα είναι μια πάρα πολύ πετυχημένη εκπομπή. Θα αναφερθούμε σε πράγματα τα οποία πρώτη φορά θα παίξουν, πιστεύω, στην Ελλάδα. Τώρα, σήμερα θα μιλήσουμε λιγάκι για την απάτη των UFO και πώς, σύμφωνα τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου, δεν υπάρχουν εξωγήινοι στη Γη. Έχει σημασία αυτό να το διευκρινίσω εξ αρχής σε όλους εσάς που θα δείτε αυτή την εκπομπή. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχουν εξωγήινοι στη Γη, εκτός αν αναφερόμαστε στον Κούλι. Λοιπόν, πλάκα κάνω. Σε προηγούμενες εκπομπές είχαμε μιλήσει σχετικά με τους Γερμανούς, με τον Γκέμπελς και πώς έκαναν προπαγάνδα. Χρησιμοποίησαν εντωμεταξύ τέλεια προκειμένου να πείσουν τότε τους Άγγλους και τους Αμερικάνους ότι οι ίδιοι αυτοί είναι η παγκόσμια τάχα κυβέρνηση και έχουν έρθει σε επαφή με τους εξωγήινους και αντιπροσωπεύουν το ανθρώπινο είδος. Έτσι, τρομερά πράγματα. Λοιπόν, σήμερα έχω πάρει στα χέρια μου το βιβλίο του David Icke, το μυστικό όλων των εποχών, και είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι τεράστιο, είναι κοντά στις 600 σελίδες. Κοντά στις 600 σελίδες και είναι πραγματικά τεράστιο, αλλά εγώ θα σας διαβάσω 2-3 σελιδούλες για να δούμε τι λέει ο David Icke σχετικά με την απάτη των UFO και πώς όλα αυτά ταιριάζουν γάντι με τις προηγούμενες εκπομπές που κάναμε σχετικά με την προπαγάνδα που είχαν κάνει οι Γερμανοί επιστήμονες αλλά και γνήσιοι προπαγανδιστές σε όλους τους υπόλοιπους. Θα ήθελα να πω μία πάρα πολύ θερμή καλησπέρα σε όλους τους φίλους που θα μπουν στο live chat. Θα ήθελα να γράψετε ό,τι θέλετε σήμερα και στο live chat αλλά και όταν τελειώσει η εκπομπή. Όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά και δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Κάνω εκπομπές σχετικά με θεωρίες συνωμοσίας, απαγορευμένη ιστορία, χριστιανισμό, αρχαία Ελλάδα και επικαιρότητα κυρίως, αλλά και διατροφή. Αυτές είναι οι 6 βασικές κατηγορίες του καναλιού. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για κάποια από αυτές τις θεματολογίες, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ρίξετε μια ματιά στην αρχική μου σελίδα για να δείτε αν θα σας αρέσει ή όχι. Λοιπόν, για τους υπόλοιπους, φυσικά τους συνδρομητές, κάντε like σε αυτή την εκπομπή για να βοηθήσουμε τον αλγόριθμο να σμπρώξει αυτό το βίντεο σε ακόμα περισσότερους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Ξέχασα κάτι. Να μου γράψετε όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, από πού με βλέπετε και φυσικά αν θέλετε να μου πείτε το όνομά σας, το μικρό, έτσι να έχουμε μια αλφαγνωριμία. Χάρηκα πάρα πολύ με το χθεσινό μας το live, την χθεσινή εκπομπή, καθώς πάρα πολλά άτομα μου έγραψαν από ολόκληρη την Ελλάδα, αλλά μέχρι και από το Johannesburg. Καταπληκτικό. Και κάποια στιγμή θα ήθελα να κάνω μια εκπομπή ξεχωριστά, αποκλειστικά και μόνο για τα άτομα αυτά που μου έγραψαν μηνύματα από διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Λοιπόν, τώρα, πάμε λίγο να σας διαβάσω και να αναλύσουμε μαζί την απάτη των UFO και ποιοι κρύβονται από πίσω. Όπως θα έχετε ήδη καταλάβει, προφανώς και κρύβονται από πίσω γνωστοί άγνωστοι που κινούν τα νήματα της ιστορίας και φαντάζομαι ότι λίγο πολύ όλοι έχετε καταλάβει ότι μιλάμε για τους γνωστούς ερπετοειδείς, οι οποίοι κάνουν κουμάντο εδώ και χιλιάδες χρόνια και έχουν καταγωγή από την υποκαυκάσια περιοχή. Όλα εκεί έχουν παίξει. Λοιπόν, ακούστε όμως τώρα λίγο τι γράφει ο David Icke στην σελίδα 588 στο βιβλίο που σας προανέφερα, το μυστικό όλων των εποχών. Να είστε καλά για τις καρδιές. Καλησπέρα παιδιά σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που μαζί σας, έστω και απρόπτα. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι λέει σχετικά με την απάτη των UFO. Όπως είπα και πριν, κάντε ένα like για να βοηθήσουμε το κανάλι να το σμπρώξει ο αλγόριθμος σε πιο πολλούς συνδρομητές. Λοιπόν, η κύρια πρόθεση, λέει ο David Icke, του προγράμματος Γαλάζια Ακτίνα, φαντάζομαι ότι όλοι, λίγο πολύ, έχετε ακούσει έτσι. Γαλάζια ακτίνα το λέμε στα ελληνικά και μερικοί ξέρεις μπορεί να αξίσουν το κεφάλι τους, αλλά μην απορείτε, είναι το project Blue Beam. Γαλάζια ακτίνα. Είναι να πείσει λοιπόν τους ανθρώπους ότι η γη δέχεται εισβολή από εξωγήινους. Πόσο βολικό σενάριο, κάποιος. Έχει μεγάλη σημασία να πιστέψουμε αυτήν την ανοησία, λέει ο David Icke, και πολύ καλά κάνει και το λέει ανοησία. Πριν λίγο λέγαμε ότι υπήρχε υπουργός προπαγάνδας
στην Γερμανία, ο οποίος τι έκανε? Έπιθε τον κόσμο ότι το Τρίτο Ράιχ έχει έρθει σε επαφή με εξωγήινους. Απίστευτο. Μιλάμε για τρελά πράγματα. Οι εξωγήινοι δεν εισβάλλουν, βρίσκονται εδώ, πάνω στη γη επί χιλιάδες χρόνια και μοιάζουν εξωτερικά όπως εσείς και εγώ. Για ποιο λόγο το λέει αυτό? Ο Άικ είναι πεπισμένος. Εγώ ακόμα έχω αμφιβολίες. Εσείς? Δεν ξέρω. Ο Άικ είναι πεπισμένος ότι οι εξωγήινοι βρίσκονται εδώ και ότι είναι ερπετοειδείς, οι οποίοι από μια άλλη διάσταση τρέφονται από όλα τα αρνητικά συναισθήματα τα οποία δημιουργούνται στους ανθρώπους. Καταλαβαίνετε ποια εννοώ. Μίσος, οργή, ζήλια, όλα αυτά λοιπόν τα αρνητικά συναισθήματα. Και συνεχίζει. Το 38, εννοούμε το 1938, έτσι, ο ηθοποιός Όρσον Welles, εν τω μεταξύ δείτε λίγο πόσο πολύ μοιάζουν τα ονόματα αυτά όλα, που θα ακούσετε σε λίγο. Ο ηθοποιός λοιπόν Όρσον Welles ισχυρίστηκε πως έκανε ζωντανή αναμετάδοση από ένα σημείο προσγείωσης εξωγήινων στο New Jersey. Στην πραγματικότητα χρησιμοποιούσε ηθοποιούς και ειδικά εφέ για να εκπέμπει από ένα ραδιοφωνικό στούντιο. Άντε πάλι. Είναι τρομερό αυτό που κάνουν, έτσι. Και όχι μόνο αυτό. Όχι μόνο αυτό. Σας υποσχέθηκα ότι τώρα που διαβάζω το ψέμα της ατομικής βόμβας, ένα βιβλίο που είναι γραμμένο στην γερμανική γλώσσα, κάποια στιγμή θα σας ανεβάσω ένα βίντεο σχετικά με το ψέμα της ατομικής βόμβας και πώς τα πάντα έχουν σκηνοθετηθεί. Οπότε κάντε εγγραφή και θα πάθετε πραγματικά το σοκ της ζωής σας όταν θα ανέβει εκείνο το βίντεο. Συνεχίζουμε. Αυτή λοιπόν η εκπομπή του Orson Welles, μία δραματοποιημένη παραλλαγή του μυθιστορήματος «Ο πόλεμος των κόσμων» του George Wells, αν δεν τη θυμάστε, είναι μια αποκαλυπτική, θα λέγαμε, εκπομπή όπου έρχονται εξωγήινοι στην γη και προκαλούν διάφορες καταστροφές στην ανθρωπότητα. Αυτή λοιπόν η ταινία προκάλεσε τρόμο και πανικό στην περιοχή όπου υποτίθεται πως είχαν προσγειωθεί οι εξωγήινοι, για να καταλάβετε πόσο πολύ μπορούν να επηρεαστούν οι άνθρωποι. Και αυτό που γράφει τώρα ο GM, Hiroshima Nagasaki ήταν μοντάζ, έτσι ακριβώς είναι, φίλοι μου. Και όχι μόνο αυτό, θα δούμε στη συνέχεια των εκπομπών που θα κάνουμε ότι η Ιαπωνική κυβέρνηση αναγκάστηκε να προβεί σε εκτεταμένες αφαιρέσεις ζώων, να το πω έτσι ευγενικά, προκειμένου να δικαιολογηθεί η ρήψη της τάχαμου ατομικής βόμβας. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά στοιχεία για το μέλλον. Επαναλαμβάνω, πάρα πολλά στοιχεία. Οπότε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε εκείνη την εκπομπή. Συνεχίζω. Ακούστε τώρα εδώ τι έγινε. Όταν λοιπόν προέκυψε όλο αυτό το συμβάν με τους εξωγήινους στην περιοχή που περιγράφεται, κάποιος αυτοκτόνησε, ενώ υπήρξε κυκλοφοριακό χάος από τα αυτοκίνητα που προσπαθούσαν να απομακρυνθούν, καθώς οι ιδιοκτήτες τους, τρομερό, πίστευαν πως είχαν έρθει οι δίθεν Αριανοί. Δηλαδή δεν υπάρχει. Ο κόσμος πανικοβλήθηκε. Ο Welles είπε πως ήταν ένα παιχνίδι για αυτόν και πως οι άνθρωποι το είχαν παρεξηγήσει. Το πιστεύετε αυτό? Όχι. Στην πραγματικότητα, και τώρα μπαίνουμε στο ζουμί της ιστορίας, ήταν ένα πείραμα, λέει, για να δουν πώς θα αντιδρούσε ο κόσμος σε μια τέτοια κατάσταση και χρησιμοποίησαν μια ιστορία γραμμένη από τον George Wells, έναν κλόνο της αδελφότητας, ο οποίος προωθούσε το σχέδιο των ερπετοειδών, στο οποίο συμπεριλαμβανόταν και ο μαζικός έλεγχος του νου. Σύμφωνα λοιπόν με τον David Icke, αυτός είναι πεπισμένος πως ο George Wells ήταν κλόνος της αδελφότητας. Κλόνος. Να πω δύο λόγια για τους κλόνους. Κάποιοι το αμφισβητούν, κάποιοι όχι. Εν τω μεταξύ υπάρχουν φωτογραφίες από τον 19ο αιώνα, προς τα τέλη του 19ου αιώνα, ίσως και λίγο πιο μεταγενέστερα, διαφόρων ηθοποιών και όχι μόνο, ατόμων που είναι πολύ ψηλά στην κλίμακα, έτσι, και στην ιεραρχία, και φαίνονται ότι μοιάζουν καταπληκτικά με άτομα της σημερινής εποχής. Και λες, είναι δυνατόν? Λοιπόν, συνεχίζει ο Άικ και λέει, σκεφτείτε το. Αν θέλετε να βρείτε μια δικαιολογία, είναι πολύ έξυπνος, για μια παγκόσμια συγκέντρωση κάθε εξουσίας, πολιτικής, οικονομικής, στρατιωτικής, αστυνομικής και όλων των άλλων θεσμών, τότε χρειάζεστε και κάτι που να απειλεί ολόκληρο τον πλανήτη. Είναι ακριβώς αυτό που συμβαίνει και τώρα με τους πολέμους και στην Ουκρανία και τον δίθεν πόλεμο Ισραήλ-Ιράν.
Δεν υπάρχει, παιδιά, πόλεμος Ισραήλ-Ιράν. Αυτό το διαγράφουμε. Δεν υπάρχει. Είναι στα χαρτιά όλα για να ανεβάζουν τις τιμές. Εντάξει, αυτό το διαγράφουμε. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Ποιος καλύτερος τρόπος από το να πείσετε τους ανθρώπους πως δέχονται εισβολή δήθεν από το διάστημα? Τότε θα παρουσιαζόταν ένα παγκόσμιο πρόβλημα και όλοι θα ζητούσαν τη λύση του. Σωστό. Μια λύση που θα βρισκόταν σε μια παγκόσμια κυβέρνηση και έναν παγκόσμιο στρατό για να αντιμετωπιστεί αυτή η απειλή. Αυτό είναι το σχέδιο για το οποίο μας προετοιμάζουν. Και δεν είναι τυχαίο. Τώρα που το σκέφτομαι, διαβάζω και παράλληλα θα σας λέω τις σκέψεις που μου έρχονται στο μυαλό. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχουν αυτοί οι Ancient Aliens, τους οποίους αρχικά τους σεβόμουν πάρα πολύ, φαντάζομαι, ξέρετε, έτσι. Ο Ντένε και ο Τσούκαλος και όλη αυτή η μεγάλη παρέα, ας πούμε, που κάνει αυτή την εκπομπή, ενώ τους σέβομαι σε πολλά πράγματα τους σέβομαι, στο θέμα των εξωγήινων λιγάκι κολλάω. Πιο πιθανό σενάριο θα μπορούσε να είναι οι άνθρωποι να φύγανε, όντως, ή να βγήκανε έστω στο διάστημα κάπου και να περιπλανήθηκαν γύρω-γύρω από τη γη, έστω κάποια στιγμή στην ιστορία, παρά να μας έχουν επισκεφτεί εξωγήινοι. Έτσι, δηλαδή, οι πιθανότητες είναι λίγο δύσκολες. Και βλέποντας, η αλήθεια είναι, τους ναούς της Ινδίας, ειδικά της Ινδίας, μπαίνω πάρα πολύ στην σκέψη ότι κάποια στιγμή πρέπει να είχαν προχωρήσει πάρα πολύ μπροστά οι άνθρωποι και να είχαν μέχρι και 3D printers, γιατί οι ναοί της Ινδίας είναι απαράμιλου κάλους και δεν μπορούν να φτιαχτούν απλά και μόνο with a hammer and a chisel, που λένε και οι Αμερικάνοι. Δηλαδή δεν γίνεται. Ποιον δουλεύουνε? Συνεχίζουμε όμως. Για τους θεούς της Ινδίας θα πούμε πολλά στο μέλλον. Στη διάρκεια της δεκαετίας του 1960, την εποχή της κυβέρνησης Κέννεντι που τον φάγανε, λέγεται πως συγκέντρωσαν μια ομάδα 15 ειδικών από διάφορους τομείς για να παρουσιάσουν μια αναφορά σχετικά με τις δυνατότητες ελέγχου του πληθυσμού και επιβολής συγκεντρωτικής εξουσίας χωρίς την χρήση πολέμων. Χωρίς την χρήση πολέμων, δηλαδή δοκίμαζαν να δουν τι μπορούν να κάνουν προκειμένου να ελέγχουν τη μάζα, απλά δημιουργώντας κάποιες καταστάσεις. Θυμηθείτε Τσερνόμπιλ, 1986. Όσοι από εσάς θέλετε να δείτε το βίντεο που θα κάνω για το Τσέρνομπιλ, κάντε σήμερα εγγραφή και φυσικά like στο βίντεο αυτό, να ξέρει ο αλγόριθμος τι σας αρέσει και τι όχι, γιατί όταν φτάσουμε στο Τσέρνομπιλ πάλι θα καταλάβετε και θα μου πεις ρε εσύ Γιάννη, ρε εσύ θετικέ, είναι δυνατόν δηλαδή τα πάντα να είναι θεωρία συνωμοσίας και τα πάντα να είναι ελεγχόμενα και τα πάντα να είναι απορριπταία και τα πάντα να τα κράζουμε από τον Ιησού Χριστό, τις βόμβες της Χιροσίμα, Ναγκασάκι, τα αρτάρια, όλα αυτά. Έτσι φαίνεται. Και με βλέπετε, έτσι, το πιστεύω. Και είμαι νοήμων, είμαι σόφρον, είμαι ένας άνθρωπος λογικός. Το πιστεύω. Το πιστεύω ότι όλα είναι staged, δηλαδή στημένα. Όλα είναι από κάποιους έτσι τοποθετημένα για να μπορούν να ελέγχουν τις ανθρώπινες μάζες. Το γιατί, και όχι μόνο το οικονομικό, είναι και θέμα εξουσίας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έμεινε γνωστή ως αναφορά από το Σιδερένιο βουνό. Αυτό, όλη μου την αλήθεια να σας πω, το ακούω πρώτη φορά. Έμεινε λοιπόν γνωστή ως αναφορά από το Σιδερένιο βουνό, μια υπόγεια εγκατάσταση στην πολιτεία της Νέας Υόρκης, όπου έγινε η πρώτη και τελευταία συνάντησή τους. Θυμηθείτε, Νέα Υόρκη, full, κοιτάξτε, full ταρτάρια. Κτίρια τα οποία δεν ξέρουμε από ποιον και πότε χτίστηκαν. Απλά έχουν μείνει όρθια και τα έχουν σοβατήσει, τα έχουν βάψει και τα χρησιμοποιούν πλέον για τους δικούς τους σκοπούς. Είναι απίστευτο ότι έχει εξαφανιστεί αυτό που λέμε wipeout κυριολεκτικά. Ένας ολόκληρος πολιτισμός και έχει αντικατασταθεί από έναν άλλον. Απόδειξη, δεν μπορούν να χτίσουν έτσι όπως έχτιζαν τότε εκείνοι οι άνθρωποι. Δεν μπορούν να χτίσουν όπως έχτιζαν τότε εκείνοι οι άνθρωποι. Αναρωτηθείτε το γιατί. Συνεχίζω. Λέγεται επίσης πως ένα από τα μέλη αποκάλυψε το μυστικό σε έναν φίλο και αυτός το διέδωσε
ευρύτερα. Πολλοί ισχυρίζονται πως ήταν μια φάρσα, αλλά αν ήταν φάρσα, ήταν ιδιαίτερα εμπνευσμένη. Και συνεχίζουμε. 2 από τις συστάσεις που έδινε για την επιτυχία συγκεντρωτικής εξουσίας ήταν μία απειλή από το παγκόσμιο περιβάλλον και μία απειλή εξωγήινης εισβολής. Προσέξτε λίγο, τι κάναν τώρα αυτοί οι κουτοπώνηροι. Έπρεπε λοιπόν να μας πείσουν ότι βγήκαν από τη γη. Ότι υπάρχει φυσικά ένας εξωγήινος πολιτισμός με τον οποίο έχουμε έρθει σε επαφή. Αυτό το κάνει, είπαμε, ο Γκέμπελς, ο Γερμανός υπουργός προπαγάνδας, το έκανε ήδη από το 1930 φεύγα. 1930 φεύγα, 1940 και τότε περίπου το έκανε ήδη ο Γκέμπελς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προπαγάνδα, έχουμε έρθει σε επαφή με εξωγήινους. Ένα λοιπόν το κρατούμενο. Και στη συνέχεια έπρεπε η NASA να πάρει τα ενία από τον Γκέμπελς και να πείσει τον κόσμο ότι κοίταξε να δεις, όλα καλά, όλα ωραία, έχουμε βγει πλέον από τη γη και είμαστε στο φεγγάρι. Και μετά πήγαμε και στον Άρη. Εντάξει, έτσι κάνεις προπαγάνδα. Και ουσιαστικά, μη σας κάνει καθόλου εντύπωση, είναι ουσιαστικά σαν να παρέδωσε ο Γκέμπελς τη σκητάλη στη NASA. Σας βάζει αυτό σε σκέψεις? Είναι δυνατόν? Πώς γίνεται αυτό? Ο Γκέμπελς ήταν στη Γερμανία, στο Τρίτο Ράιχ. Τι σχέση έχει με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής? Σκεφτείτε το. Λοιπόν, 2 λοιπόν ήταν η στάση για επιτυχία. Απειλή από το παγκόσμιο περιβάλλον, δηλαδή το διάστημα, και μία απειλή εξωγήινης εισβολής. Δηλαδή πολλές φορές βλέπε Αρμαγέντον, απειλεί το σύμπαν να μας καταστρέψει. Ένας μετεωρίτης. Έτσι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Η αναφορά σύμφωνα με την ιστορία ολοκληρώθηκε το 1966, 3 χρόνια πριν πατήσουμε στο φεγγάρι, τυχαίο. Και το 1968 εμφανίστηκε η λέσχη της Ρώμης, η βιτρίνα της αδελφότητας για την οποία μίλησα προηγουμένως και η οποία δημιούργησε το περιβαλλοντολογικό κίνημα. Η σύσταση της αναφοράς από το σιδερένιο βουνό σχετικά με το περιβάλλον προφανώς υλοποιήθηκε και μάλλον βλέπουμε να συνεχίζει να υλοποιείται και μέχρι και σήμερα. Τώρα παίζουν το χαρτί με τους εξωγήινους. Για δεκαετίες τα μέσα μαζικής εξαπάτησης απέρριπταν με γέλια την ιδέα των εξωγήινων, αλλά ξαφνικά με την τεχνολογική μας ανάπτυξη και εξέλιξη, αγαπητοί μου τηλεθεατές, τώρα που είναι κατάλληλη στιγμή, αρχίζουν να την παίρνουν όλο και πιο πολύ στα σοβαρά, λέει ο ΑΕΚ. Και συνεχίζει. Η έρευνα, μπορούμε να την πούμε έρευνα, και μάλιστα τώρα τελευταία το Πεντάγωνο, εντυπωσιακό αυτό, έτσι. Εντυπωσιακό. Κάντε να αλλάξει το Πεντάγωνο. Γιατί αυτά που κάνουν δεν υπάρχουν. Ξαφνικά το Πεντάγωνο λοιπόν άρχισε το Πεντάγωνο ξαφνικά να μας πετάει τα βιντεάκια και να λέει ότι πλέον, επειδή είναι αποχαρακτηρισμένα τα βιντεάκια, είναι αποχαρακτηρισμένα τα βιντεάκια πλέον, μπορούν να κάνουν βαθύτερες έρευνες σε συνεργασία με το Πεντάγωνο για το για τα UFO, για τα άτια και για τις καταδιώξεις και όλα αυτά. Αποφάσισαν ξαφνικά, δηλαδή μετά από πόσα χρόνια, να τα βγάλουν στη φόρα. Εν πάση περιπτώσει, το Πεντάγωνο άλλη φορά θα αναφερθούμε. Συνεχίζουμε. Η έρευνα σχετικά με τα UFO στην Αμερική χρηματοδοτείται από τον Λόρεντς Ροκφέλερ. Ακούμε τα ονόματα αυτά και αμέσως γελάμε. Και σε αυτήν περιλαμβάνεται μια ομάδα επιστημόνων με επικεφαλής τον φυσικό του Στάνφορντ Πίτερ Στάροκ, που μίλησε στην αμερικανική τηλεόραση και είπε πως έχουν βρει σημαντικές υλικές αποδείξεις ότι συμβαίνει κάτι που δεν μπορούν να καταλάβουν. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά, τουλάχιστον όσοι έχουν δει τα βίντεο της απαγορευμένης ιστορίας που έχω κάνει, υπάρχει playlist στο κανάλι, ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι συμβαίνει ακριβώς και με τους δίσκους. Αναρωτιέμαι πώς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Δείτε όλα τα τηλεοπτικά προγράμματα και τις κινηματογραφικές ταινίες που βασίζονται στον φόβο των εξωγήινων, όπως το ημέρα ανεξαρτησίας, είναι το Independence Day, αυτό που παίζει ο Will Smith, για όσους δεν το θυμάστε, παραγωγής 20th Century Fox, ιδιοκτησίας του Rupert Murdoch, όπου Murdoch ή Marduk, να ξέρετε, είναι ο αρχαίος Μαρδούκ των Σουμέριων. Το Alien Resurrection, δεν το συζητάμε, πάλι το ίδιο, και το
X-Files φυσικά, παραγωγής της Fox Television, επίσης ιδιοκτησίας του Rupert Murdoch. Τελικά ο Murdoch έχει τα χέρια του παντού. Δεν χρειάζεται να πω πως ο Murdoch είναι άνθρωπος της αδελφότητας. Και ποιος δεν είναι από όλους αυτούς. Αυτά τα μηνύματα υποστηρίζονται και από τις αμέτρητες αναφορές για θεάσεις UFO και τις εμπειρίες όλο και περισσότερων ανθρώπων οι οποίοι ισχυρίζονται πως τους απήγαγαν εξωγήινοι. Τελικά τι γίνεται? Όλοι αυτοί οι οποίοι λένε ότι υπάρχουν εξωγήινοι ή ότι τους έχουν απαγάγει, όντως συμβαίνει κάτι τέτοιο? Περιμένω απάντηση από εσάς, αν και φαντάζομαι ότι πιο πολύ έχετε σχηματίσει ήδη γνώμη για το τι συμβαίνει. Δεν ισχυρίζομαι πως αυτό αποκλείεται να συμβαίνει, αλλά κάποια πράγματα πρέπει να τα λέμε. Δηλαδή, οι απαχθέντες πάντα συμβαίνει να θυμούνται τουλάχιστον ένα από τα ακόλουθα. Ποια είναι αυτά? Αίσθηση απώλειας του χρόνου, χτυπήματα ή βουήματα, το γράφει βουίσματα, αλλά εγώ νομίζω πως βουήματα είναι, βουητά πιο σωστό, σεξουαλικά συναισθήματα και μια μυρωδιά θειαφιού και φυσικά σεξουαλικός ερεθισμός. Ο Brian Desborough τονίζει πως όλα αυτά είναι τυπικά φαινόμενα επαφής με ισχυρά ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Τι λέγαμε πριν λίγες μέρες? Ότι ο ίδιος ο άνθρωπος είναι ένα ισχυρό βιοηλεκτρικό πεδίο και προκαλούν νευροχημικές αλλαγές στον εγκέφαλο, τις οποίες εξηγεί με λεπτομέρειες, λέει ο Desborough. Ήδη από το 1930 ο καθηγητής Καζαμάλη ανακάλυψε πως οι ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες 500 MHz μπορούν να προκαλέσουν παραισθήσεις. Και σήμερα, προσέξτε, το 1930, το 1930 εγκεφαλικά, δηλαδή πριν από 94 χρόνια, πόσο πολύ μπορεί να έχουν προχωρήσει, και το έχω σημειωμένο κιόλας, στις γνώσεις των συχνοτήτων πλέον αυτοί οι άνθρωποι. Πάρα πολύ. Και αυτό που λέει ο Οδυσσέας Βρούζος, ένας ατελείωτος λαβύρινθος. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς είναι. Ο Σόλων Δημητρίου πιο πάνω γράφει: γκρινιάζει ο Ναύαρχος ότι εξαιτίας του ΣΠΕΡ δικάστηκε και ο ΣΠΕΡ του απάντησε: δεν τρέπεσαι, έφαγες μόνο 10 χρόνια και πέθαναν εκατομμύρια. Εσύ εξωματική, κάθε δεύτερη κουβέντα ήταν τιμή. Να είσαι καλά για το σχόλιο. Σόλων Δημητρίου. Πολύ ωραίο σχόλιο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτά τα φαινόμενα μπορούν να προκληθούν από περιοχές γεωπαθητικής πίεσης. Σημειώσατε. Περιοχές γεωπαθητικής πίεσης πάνω στη γη και από τα ηλεκτροφόρα σύρματα που και τα δύο δημιουργούν ηλεκτρομαγνητικά πεδία, και είναι βέβαιο πως μπορούν να δημιουργηθούν και από την ηλεκτρομαγνητική τεχνολογία την οποία χρησιμοποιεί η αδελφότητα στα προγράμματα νοητικού ελέγχου. Και κάποιοι φυσικά εικάζουν, και όχι άδικα, ότι όταν καταστράφηκε όλος αυτός ο μεγάλος πολιτισμός που τον ονομάζουν κακός για μένα Ταρτάρια, έτσι, λοιπόν, ήδη από τότε υπήρχαν κάποια υπερόπλα. Το θέμα είναι πού υπήρχαν, πού τα είχαν, ποιοι τα είχαν. Τα είχαν κάποιοι οι οποίοι σήμερα είναι έχουν ακόμα τα ενία της εξουσίας ή έχουν φύγει? Ερωτηματικά που χρήζουν απάντησης. Συνεχίζω. Τα αποτελέσματα λοιπόν και η δυνατότητα των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων να προκαλούν στους ανθρώπους αλλοιωμένες καταστάσεις συνείδησης και να δημιουργούν πολλά υπερφυσικά φαινόμενα είναι τεράστια. Αν δεν το καταλάβουμε αυτό, τότε θα δίνονται εξωγήινες ερμηνείες για πολλά γήινα γεγονότα. Αυτό ισχύει για τις σφαίρες πλάσματος και τα φώτα στον ουρανό που συνήθως προκαλούνται από ηλεκτρομαγνητικές προβολές από τη μεριά της γης. Αυτές οι σφαίρες πλάσματος είναι ένα το κρατούμενο. Υπάρχουν και οι σφαίρες τις οποίες τις είχαν αναπτύξει, να ξέρετε, οι Γερμανοί επιστήμονες του Τρίτου Ράιχ. Τα Feuerballs, έτσι λέγονται, Feuerbälle. Στα γερμανικά είναι Feuerbälle. Στα αγγλικά κανονικά θα έπρεπε να είναι Fireballs, αλλά τα λένε Feuerballs, γερμανοαγγλικά, για να καταλάβετε. Συνεχίζουμε. Η σύγχρονη έκρηξη των θεάσεων UFO δεν ξεκίνησε παρά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τι λέγαμε, στην απαγορευμένη ιστορία, οπότε και οι Γερμανοί τουλάχιστον είχαν κατασκευάσει κάποιο είδος υπνάμενων δίσκων. Όπα, μας επιβεβαιώνει τον Douglas
Dietrich, για τους φίλους που έχουν δει όλες τις προηγούμενες εκπομπές για την απαγορευμένη ιστορία, επιβεβαιώνει τον Douglas Dietrich ότι όντως είχαν κατασκευάσει κάποιο είδος υπτάμενων δίσκων. Το σχέδιο λοιπόν συνδετήρας, για όσα από εσάς δεν ξέρετε, είναι το σχέδιο Paperclip. Για το Paperclip, πάλι τα ίδια όπως και πριν, θα αναφερθούμε στο μέλλον, κάντε εγγραφή για να μην το χάσετε. Λοιπόν, το σχέδιο λοιπόν συνδετήρας ήταν μια επιχείρηση των αγγλικών και αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών για να αρπάξουν τους κορυφαίους Γερμανούς επιστήμονες, μηχανικούς, γενετιστές και ελεγκτές του νου και να τους μεταφέρουν στη Βόρειο και Νότια Αμερική. Εν τω μεταξύ, τους πήραν και τους μετέφεραν και αυτοί συνεργάστηκαν και όλα καλά. Δεν είναι λίγο να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο? Είναι λίγο παράξενο. Τους πήραν, τους μετέφεραν και αυτοί τι συνεργάστηκαν, δηλαδή και όλα καλά, τραλό τραλαλά. Δεν ξέρω. Περιμένω γνώμη γι' αυτό, πάντως μου κινεί λίγο έτσι το ενδιαφέρον το σχέδιο συνδετήρας. Μήπως παίχτηκε και κάποιο άλλο σενάριο το οποίο δεν θέλουν να μας πούν. Γιατί είμαι σίγουρος ότι κάποιοι Γερμανοί επιστήμονες θα προτιμούσαν να είχαν αυτοκτονήσει παρά να πάνε να δουλέψουν για τους Αμερικάνους που ήταν εχθροί τους, υποτίθεται, ορκισμένοι. Λοιπόν, έτσι η τεχνογνωσία αυτών των UFO μεταφέρθηκε στην άλλη άκρη του Ατλαντικού και λίγο αργότερα οι υπτάμενοι δίσκοι άρχισαν να εμφανίζονται σε όλο και μεγαλύτερους αριθμούς στις ΗΠΑ. Άρα λοιπόν ο David Icke, από ό,τι καταλαβαίνω, το πηγαίνει, άλλος αξιοσέβαστος είναι ο Bob Lazar, έτσι, να ξέρετε, κορυφαίος, τρομερός, έχει αποκαλύψει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, συνεχίζω. Μεταφέρθηκε λοιπόν αυτή η τεχνογνωσία τους στις ΗΠΑ, έτσι, πολύ ωραία, και μετά ξεκίνησαν να εμφανίζονται UFO. Και αν δεν έγινε έτσι, αν όντως αυτά τα UFO που παίζανε πάνω από την Αμερική ήταν τα γερμανικά, δεν ξέρω. Ενστάσεις. Εντάξει. Ενστάσεις, γιατί οι Γερμανοί επιστήμονες είχαν το πάνω χέρι στα UFO. Διέφυγαν στην Ανταρκτική, στην Unterland, τα λέγαμε και χθες. Λοιπόν, μετά τα δούμε. Το περίφημο συμβάν του Roswell έγινε το 1947. Μπορούμε να το πιστέψουμε γιατί το βίντεο είναι όλο fake. Δεν υπάρχει περίπτωση. Από την αρχή μέχρι το τέλος το Roswell είναι όλο ένα βίντεο fake. Οπότε 99% έπεσε όντως ένας δίσκος εκεί, μάλλον γερμανικός, ή τον κατέριψαν και στη συνέχεια έβγαλε αυτό το γελίο το βίντεο, έτσι, το οποίο το έχουν κάνει debunk 200.000 φορές κάποιοι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Για τους ακροτηριασμούς των βοηδών κατηγορήθηκαν τάχα μου οι εξωγήινοι, επειδή λέγεται πως δεν υπάρχει γήινη τεχνολογία που να μπορεί να ακροτηριάσει τα ζώα και να αφαιρέσει το αίμα τους με παρόμοιο τρόπο. Όμως ο Brian Desborough, αυτό το έχετε δει έτσι με τις αγελάδες. Όμως ο Brian Desborough παρατηρεί πως αυτό δεν είναι αλήθεια. Ένα φορητό λέιζερ του τύπου που απαιτείται για τέτοιου είδους τομές κατασκευάστηκε στο εργαστήριο Philips της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας για τη χρήση των ειδικών δυνάμεων και οι ακροτηριασμοί των βοηδών ξεκίνησαν μετά από αυτό. Ωραία, αυτό το δέχομαι. Με την αφέμαξη λιγάκι έχω ένα θέμα. Εκεί δεν ξέρω τι γίνεται ειλικρινά. Λοιπόν, ο Οδυσσέας μετά Unbekanntes Flugobjekt, UFO, ακριβώς έτσι λέγεται και στα αγγλικά, έτσι, Unknown Flying Object νομίζω. Οπότε πάλι UFO είναι και στα γερμανικά και στα αγγλικά. Κάποια από τα πρώτα κρούσματα εμφανίστηκαν κοντά στο εργαστήριο χημικού πολέμου στο Dulce ή Dulce του Νέου Μεξικού και ο Desborough υποστηρίζει πως τα βοηδοί ακροτηριάστηκαν για να γίνουν πειράματα πάνω σε αυτό το όπλο. Γνώμη γι' αυτό. Περιμένω. Έτσι εξηγείται και γιατί πολλά από αυτά είχαν βαφτεί με φωσφορική βαφή που διακρίνεται μέσα στη νύχτα. Θα μπορούσαν να σηκώσουν με τροχαλία αυτά τα βοηδοί μέσα σε ένα αεροσκάφος, να τους αφαιρέσουν κάποια μέρη του σώματος και να τα επιστρέψουν σε κάποιο άλλο σημείο του χωραφιού χωρίς να αφήσουν τα αποτυπώματα, δημιουργώντας έτσι ένα μεγάλο μυστήριο.
Πολλοί απληροφόρητοι, ίσως όχι και τόσο, λέει, ερευνητές, λένε πως σκάφη όπως εκείνο του Roswell πρέπει να ήταν εξωγήινα, επειδή ήταν κατασκευασμένα από μία μη κρυσταλλική δομή, η οποία δεν μπορούσε να κατασκευαστεί στη γη ή να κοπεί με ανθρώπινα εργαλεία. Και πάλι αυτό δεν είναι αλήθεια. Ο Ντέσμπορο λέει πως υπάρχει διαδικασία παρασκευής τέτοιων μετάλλων και το αναλύει. Λιωμένο μέταλλο, δήλωσε, εναποτίθεται πάνω σε μία κρυογονικά παγωμένη επιφάνεια και αυτό έχει ως αποτέλεσμα ένα μη κρυσταλλικό προϊόν. Κατά παρόμοιο τρόπο, όταν το μέταλλο συμπιέζεται σε θερμοκρασίες που πλησιάζουν το απόλυτο 0, το μέταλλο αποκτά σε θερμοκρασία δωματίου τη σκληρότητα του διαμαντιού. Αυτό σύμφωνα με τον Ντέσμπορο. Η κοινότητα λοιπόν των ερευνητών των UFO είναι γεμάτη από πράκτορες παραπληροφόρησης. Όχι, εγώ δεν είμαι ένας από αυτούς. Και κατασκοπίας της αδελφότητας. Μερικοί από τους σημαντικότερους συγγραφείς βιβλίων, προσέξτε τώρα τι λέει, UFO είναι μέλη μιας μονάδας συλλογής πληροφοριών γνωστής ως πτηνοτροφείο. Όχι παιδιά, δεν ανήκω εγώ σε αυτό. Επειδή όλα τα κωδικά τους ονόματα είναι ονομασίες πουλιών. Σε κάνει να απορείς πώς είναι δυνατόν πρώην πράκτορες μυστικών υπηρεσιών να μιλούν τόσο ελεύθερα για μυστικά σχέδια. Αυτό το έχω δει και στο The Y-Files. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δηλαδή έλεος να υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα, έτσι. Να βγαίνουν και να κάνουν συνεχώς αυτό που λέμε whistleblower, δηλαδή whistleblowers, έτσι. Κάτι δεν μου κολλάει. Όλοι δηλαδή αποφασίζουν να τους πουλήσουν. Λοιπόν, που είχα μείνει, σε κάνει λοιπόν να απορείς πώς είναι δυνατόν πρώην πράκτορες μυστικών υπηρεσιών να μιλούν τόσο ελεύθερα για μυστικά σχέδια, όταν κάτι τέτοιο θα έπρεπε να προκαλέσει σοβαρά μέτρα εναντίον τους. Εννοείται. Ακόμα και την απώλεια της σύνταξής τους με βάση την παραβίαση του όρκου μυστικότητας που είχαν πάρει. Ύστερα υπάρχει και μια τεχνολογία γνωστή ως EDOM, ηλεκτρονική διάλυση της μνήμης. Αυτό το διαβάζω πρώτη φορά εδώ μεταξύ. Ίσως και να μην είχα φτάσει μέχρι εδώ, παρόλο που έχω υπογραμμίσει κάποια, ή να μην το έδωσα πολύ σημασία. Την οποία χρησιμοποίησαν πάνω σε πρώην πράκτορες μυστικών υπηρεσιών ώστε να σβήσουν, βλέπε Men in Black, να σβήσουν από το μυαλό τους αναμνήσεις για πράγματα που οι αρχές δεν ήθελαν να αποκαλυφθούν. Τρομερό. Άλλα μέλη του πτηνοτροφείου και πράκτορες του είναι και υπνοτιστές, οι οποίοι βοηθούν τους απαχθέντες, προσέξτε, βοηθούν τους απαχθέντες να ξαναβρούν τις αναμνήσεις τους σχετικά με τις εξωγήινες απαγωγές. Όπου με βλέπετε έτσι, είναι σε εισαγωγικά. Μερικοί από τους πιο διάσημους επαφικούς είχαν σχέσεις με μυστικά προγράμματα. Stranger Things. Ο George Adamski ήταν αναμεμειγμένος με επιστήμονες στο εργαστήριο ηλεκτρονικής του πολεμικού ναυτικού στο Point Loma και σε μια παρόμοια επιχείρηση στην Πασαντένα όταν ανήγγειλε δημόσια τις εξωγήινες επαφές του. Τα μικροτσίπ, τα οποία λέγεται πως εμφυτεύονται στους απαχθέντες από τους εξωγήινους, είναι στην πραγματικότητα πολύ γήινα. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Δημιουργήθηκαν από μια σύμπραξη μηχανικών των εταιριών. Δηλαδή ξέρει και τις εταιρείες τώρα ο Άικ. Αυτό είναι φοβερό. Motorola, General Electric, IBM και του Boston Medical Center. Εν τω μεταξύ, τώρα που διάβασα IBM, υπάρχει ένα καταπληκτικό βιβλίο για τους Γερμανούς επιστήμονες των Ναζί και την IBM. Το έχω, θα το διαβάσω και κάποια στιγμή εύχομαι και να είμαστε γεροί και ελπίζω να μπορέσω να σας να πάρω τα πιο σημαντικά κομμάτια του και να τα παίξουμε στο κανάλι, να δούμε τι παίζει με την IBM. Ένα παράδειγμα είναι το chip IBM 2020 που χρησιμοποιείται για τον έλεγχο του νου στο σχέδιο Μονάρχης. Επίσης τα εμφυτεύουν σε ανύποπτους ασθενείς κάποιοι γιατροί και οδοντίατροι που έχουν συμβόλαια με μυστικές υπηρεσίες. Φαντάζομαι όλα αυτά στην Αμερική, στην Ελλάδα λίγο δύσκολο. Όλο και περισσότερα βιβλία δημοσιεύονται σήμερα σχετικά με διαβολικούς εξωγήινους οι οποίοι εισβάλλουν στον πλανήτη και που οδηγούν όλα αυτά. Θα αφήσω να σας απαντήσει ο Χένρι Κίσινγκερ, ο οποίος απεβίωσε πριν λίγο καιρό,
με ένα απόσπασμα από τον λόγο του στη συνεδρίαση της λέσχης Bilderberg το 1992 στο Evian Le Bain της Γαλλίας. Φαίνεται πως την κατέγραψε ο Ελβετός εκπρόσωπος και είπε ο Κίσινγκερ: σήμερα, δήλωσε, σήμερα οι Αμερικανοί θα εξοργίζονταν αν στρατιώτες των Ηνωμένων Εθνών έμπαιναν στο LA για να αποκαταστήσουν την τάξη. Αύριο θα είναι ευγνώμονες. Αυτό θα ίσχυε ακόμη περισσότερο αν τους έλεγαν πως υπάρχει κάποια εξωτερική απειλή από το διάστημα, είτε αληθινή είτε κατασκευασμένη, η οποία απειλούσε την ίδια μας την ύπαρξη. Σε μια τέτοια περίπτωση, διαβολεμένη έτσι, διαβολεμένη, όλοι οι λαοί του κόσμου θα εκέτευαν τους παγκόσμιους ηγέτες να τους σώσουν από αυτό το κακό. Κάποια στιγμή δηλαδή ο διάβολος σατανάς τώρα εξωγήινει. Αυτό που κάθε άνθρωπος φοβάται περισσότερο είναι το άγνωστο. Βλέπε θάνατος, βλέπε διάβολος, πάντα διάστημα. Είναι... Όταν εμφανιστεί ένα τέτοιο σενάριο, όλοι θα απεμπολίσουν, θα διώξουν δηλαδή, θα αποβάλουν ευχαρίστως τα ατομικά τους δικαιώματα. Μην παραχωρείτε τα ατομικά σας δικαιώματα, φίλοι μου, για την εξασφάλιση που θα προσφέρει στη ζωή τους η παγκόσμια κυβέρνησή τους. Ατζέντα 2030. Έκανα βίντεο και γι' αυτό. Την ατζέντα του 2030. Το έχω ονομάσει Χάραγμα βέβαια. Υπάρχει στο κανάλι, για όσους από εσάς δεν το έχετε δει. Νομίζω ο τίτλος είναι «Πώς θα επιβάλλουν το χάραγμα» και μιλάμε για την ατζέντα 2030, η οποία έχει ως σκοπό την απεριουσία, δηλαδή την μη περιουσία ουσιαστικά όλων μας και την ταλαιπωρία μας. Συνεχίζουμε. Αυτή είναι η αιτία για την απάτη με τα UFO. Πρόβλημα, αντίδραση, λύση. Και εδώ το σκέφτηκαν πάρα πολύ καλά, Κάθονται λοιπόν 10, 20, 30 brains και σκέφτονται ένα πρόβλημα, μετά την αντίδραση του κοινού, πώς θα αντιδράσει, και στη συνέχεια δίνουν τη λύση τους. Οι εξωγήινοι δεν εισβάλλουν, βρίσκονται ήδη εδώ, λέει ο Άικ, και ενεργούν μέσα από υλικά σώματα που θα προσφερθούν να μας σώσουν. Ο ερευνητής των UFO Νόριο Χαγιακάουα, φαντάζομαι πως είναι Νιχόν, Ιαπωνέζος, λέει πως το σχέδιο αυτό ονομάζεται σχέδιο πανικός. Ξέρουμε δηλαδή πως λέγεται και σχέδιο πανικός. Και πως όργανα υψηλής τεχνολογίας θα χρησιμοποιηθούν για να προκαλέσουν την οπτική απάτη μιας εισβολής UFO. Οπότε αν αύριο το πρωί βγείτε τίποτα στον ουρανό και αρχίσετε και βλέπετε τίποτα τέτοια, τίποτα σκάφη και εξωγήινους, μην τρελαθείτε, είναι blue beam, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Συνεχίζουμε. Αυτό θα προσφέρει στις κυβερνήσεις και στα Ηνωμένα Έθνη, στα Ηνωμένα απατηλά, έτσι, έθνη, τη δικαιολογία να επιβάλλουν μια παγκόσμια κατάσταση ανάγκης, οπότε και θα τεθούν σε εφαρμογή όλα τα προγράμματα πρώτης ανάγκης. Βλέπετε, γιατί που και που σκάνε μύτη κάποια βιντεάκια με διάφορους εξωγήινους. Εξυπηρετεί την ατζέντα τους τέλεια. Ο ιός των υπολογιστών, YK2, ο οποίος προβλέπεται πως θα προκαλέσει το χάος μαζί με την χιλιετηρίδα, είναι ένα ακόμη φτιαχτό πρόβλημα με αυτό το σκεπτικό. Φανταστείτε, έτσι. Όταν ήταν να γίνει die Wende που λέμε, η αλλαγή της χιλιετηρίδας, υπήρχε κρατήσει πανικός με αυτόν τον τάχα μου ιό, ας πούμε, και γενικά ότι οι υπολογιστές θα τα παίζανε. Κάτι είχε γίνει, αλλά τελικά δεν ήταν κάτι τόσο σοβαρό, γιατί ο κόσμος είχε πιστέψει ότι οι υπολογιστές όχι απλά θα κάνουν shutdown, θα σβήσουν, αλλά θα μας καταστρέψουν κιόλας. Όπως ανέλησα λέει νωρίτερα, οι διοικητικές εντολές που έχουν περάσει στον 20ο αιώνα από προέδρους των Ηνωμένων Πολιτισμών, έτσι το λέει, χωρίς συζήτηση και έγκριση από το Κογκρέσο, θα επιτρέπουν στην κυβέρνηση να αναλάβει τον έλεγχο των μεταφορών, της ηλεκτροδότησης των σπιτιών σας και όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Έτσι, η κυβέρνηση θα μπορεί να σας υπαγορεύει πώς θα ζείτε και πώς θα σας βάζει να δουλεύετε όπου αυτή θέλει. Όταν μια τέτοια κατάσταση πρώτης ανάγκης εφαρμοστεί, όλα μπορούν να συμβούν, ακόμη και να σας πάρουν τα παιδιά σας. Για το καλό τους, για την προστασία τους και όλα αυτά, έτσι.
θα ανακαλύψετε πως παρόμοιες εξουσίες έχουν κάτω από αυτές τις περιστάσεις όλες οι κυβερνήσεις του κόσμου. Άρα θα πρέπει και οι πολίτες να είναι οργανωμένοι τοπικά, κοινοτικά, για να μην τα επιτρέπουν αυτά. Εντάξει, δεν το ακούσετε από μένα. Άλλες πλευρές του σχεδίου της αδελφότητας, πέρα από την χιλιατηρίδα και τα έτη μέχρι και το 2012, περιλαμβάνουν μια παγκόσμια οικονομική κατάρρευση που θα επιτρέψει την εισαγωγή ενός και μόνου παγκόσμιου ηλεκτρονικού νομίσματος. Κάτι πήγε να γίνει με τα bitcoin. Τελικά βλέπετε τι γίνεται, έτσι. Δύσκολα. Συγκρούσεις. Βλέπε Ουκρανία, βλέπε Παλαιστίνη. Πού να δούμε. Βλέπε Συρία, Ιράκ, Αφγανιστάν, Ιεμένη, Ιράν, παντού. Και τρομοκρατικές επιθέσεις. Μόσχα, πριν λίγες ημέρες. Σε όλο τον κόσμο και μια ολόκληρη σειρά από άλλα γεγονότα για να τρομοκρατηθεί και να χάσει το ηθικό της ανθρωπότητα, υποκύπτοντας σε μια υπάκουη δειλία. Οπότε να μην το κάνετε αυτό. Να μην πιστεύετε οτιδήποτε παίζει γενικά στην τηλεόραση και φυσικά πάντα να έχετε μια επιφύλαξη όταν βγαίνουν τα κοράκια και λένε τα δικά τους. Όμως, λέει ο Άικ, δεν είναι ανάγκη να συμβούν όλα αυτά. Ο καθένας από εσάς δεν είναι ένα συνηθισμένο ανήμπορο πλάσμα. Αυτά που λέω και εγώ, τα λέει και ο Άικ. Ξύπνα, διάβασε, δες θετικό. Να ανοίξεις το μυαλό σου όσο μπορείς. Δες άλλα κανάλια που σου λένε την αλήθεια. Είστε πλευρές της αιώνιας συνείδησης, μια διάνοια που περιμένει να εμφανιστεί. Οπότε πρέπει να καταλάβεις για ποιο λόγο είσαι εδώ, σε αυτόν τον κόσμο. Τι θέλεις. Ο Γιώργος, η Μαρία, τι θέλεις πραγματικά σε αυτόν τον κόσμο να κάνεις. Πώς θέλεις να πάει αυτή η ζωή σου. Σκέψτε το. Το μόνο λοιπόν που έχει να κάνετε είναι να ανοίξετε την καρδιά και το νου σας, σε αυτά συμφωνώ μαζί τους όλα, να επανασυνδεθείτε με αυτήν τη διάνοια και να αδράξετε την άπειρη δύναμή σας ώστε να φτιάξετε το δικό σας πεπρωμένο. Αυτή είναι η πρόκληση που μας περιμένει σε αυτήν την απίστευτη περίοδο ευκαιριών και για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό θα δούμε την ελευθερία να επιστρέφει σε αυτόν τον πλανήτη. Έχουμε ελευθερία. Έτσι τελειώνει στη σελίδα 592 ο Άικ την απίστευτη ανάλυση που κάνει σχετικά με τα UFO. Έτσι. Λοιπόν, πώς σας φάνηκαν όλα αυτά? Γιατί βλέπω ότι κάτω από 300 άτομα δεν πέσαμε καθόλου σε όλη αυτή τη διάρκεια της εκπομπής. Είχαμε κάποια σκαβά ανεβάσματα. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται αυτό που διαβάσαμε μόλις τώρα από τον Άικ? Είναι λίγο παράξενα όλα αυτά. Κάποιοι θέλουν με το έτσι θέλω να μας πείσουν. Εγώ δεν λέω. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Απλά ότι δεν είναι εδώ. Ο Άικ πιστεύει ότι είναι εδώ πέρα και ότι ήταν εδώ και χιλιάδες χρόνια και ότι απλά είναι ερπετοειδείς και μπορούν να κάνουν shapeshift, δηλαδή να αλλάζουν τη μορφή τους. Δεν έχω αποδείξεις. Μακάρι, φίλε μου David, να μπορούσαμε να το ασπαστούμε, να το αποδείξουμε και αν όχι να τους ξεμπροστιάσουμε. Εγώ πιστεύω ότι κάπου πρέπει να υπάρχουν εξωγήινοι, έτσι. Πιστεύω γενικά στον κανόνα ότι ο Θεός έχει φτιάξει ένα σύμπαν, ή αυτή η διάνοια, όποιος, ό,τι κι αν είναι, έχει φτιάξει ένα σύμπαν για να φιλοξενεί ζωή. Δεν νομίζω να έφτιαχνε όλον αυτόν τον κόσμο απλά για να μην είναι ακατοίκητος. Αποκλείεται. Εδώ βλέπουμε μόνο την γη μας, την μικρούλα μας την γη, και βλέπουμε με πόσα όμορφα ζωάκια και φυτά και δέντρα έχει δημιουργηθεί πλάση. Έχει τα πάντα. Έτσι, είναι πραγματικά πανέμορφα όλα τα πράγματα εδώ στη γη. Αν εξαιρέσουμε λίγο τον άνθρωπο που προκαλεί παντού καταστροφές. Το έχουμε στο DNA μας, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν είμαστε η διαβολεμένη σπορά ή όχι. Πάντως ο άνθρωπος έχει την καταστροφή, την έχουμε στο DNA μας. Και όχι μόνο την καταστροφή. Πολλά άλλα πράγματα. Είναι και λίγο το ορμονολογικό μας, είναι και λίγο το καλούπι μας, έτσι όπως είμαστε φτιαγμένοι. Η Ηλιάνα μου γράφει, ούτε ο Άικ έχει όπως αποδείξεις για αυτά που λέει περίπου το εδώ ακριβώς. Ούτε και ο Άικ.
Έτσι είναι. Δηλαδή αυτός απλά λέει ότι εγώ έχω πιστεί, έχω κάνει, Κοράνι, αυτό και το άλλο. Έτσι. Έχει δηλαδή σχηματίσει μια δικιά του γνώμη, επειδή πιστεύει πως όλες οι βασιλικές οικογένειες και όλες οι γενεαλογίες καταλήγουν κάπου στο παρελθόν. Έχει φτάσει μέχρι και στον Μωάμεθ. Το ακούτε αυτό? Έχει φτάσει μέχρι και στον Μωάμεθ. Να πει ότι ο Μωάμεθ συγγενεύει, προσέξτε το αυτό, με τους σύγχρονους ερπετοειδείς επικυριαρχούς της Αμερικής. Δεν είναι αστείο, δεν είναι πλάκα. Το γράφει ο Άκη, πες αυτό. Το ξαναλέω, ότι ο Μωάμεθ είναι πρόγονος των επικυρίαρχων ερπετοειδών. Τον έκανε και τον Μωάμεθ δηλαδή ερπετοειδή. Τον άνθρωπο τι τον έκανε? Τους είδε εκεί κάτω έτσι αόγκανους τους ανθρώπους και ήθελε να βάλει μια τάξη κι αυτός. Τι θα κάνει? Έχω διαβάσει για τον Μωάμεθ, όπως έχω διαβάσει και για τον Ιησού. Είναι οι δύο προσωπικότητες με τις οποίες έχω ασχοληθεί περισσότερο. Φυσικά, εννοείται, ο Μωάμεθ ιστορικό πρόσωπο. Ο Ιησούς φανταστικό πρόσωπο, έτσι. Αυτό θα το λέω μέχρι να πεθάνω. Φανταστικό αλληγορικό πρόσωπο. Σημαίνει κάτι, συμβολίζει κάτι. Είναι αντιγραφή, αλληγορία, παρομοίωση κάποιων πραγμάτων. Δεν είναι αληθινός ο Ιησούς. Όλα τα υπόλοιπα όμως περί Μωάμεθ είναι αληθινά. Και ο άνθρωπος έκανε δουλειά. Τους έβαλε σε τάξη εκεί κάτω. Κάποια στιγμή, επειδή πολλοί μου γράφουν για τον Μωάμεθ δεν μιλάς ποτέ. Ναι, αλλά δεν σχολιάζει τίποτα για το Κοράνι. Μου γράφουν μερικοί. Μη στεναχωριέστε. Θα φτάσουμε και στο Κοράνι, θα φτάσουμε και στον Μωάμεθ. Έχει πει κάποια καλά πράγματα ο Μωάμεθ. Το Κοράνι όμως από την άλλη μεριά έχει κάποια πράγματα που είναι ανυπόφορα. Όσο τα διαβάζεις, ανυπόφορα. Αλλά αυτά που πέρασε ο Μωάμεθ στην κοινωνία της τότε Αραβίας τους βοήθησαν πάρα πολύ, ειδικά τα παιδιά και τις γυναίκες, έτσι, του τότε. Τώρα, τι κάνανε μετά οι απόγονοί του και όλοι αυτοί που άρχισαν να καπηλεύονται όλο αυτό το πράγμα, είναι δικό τους θέμα, δεν μας αφορά, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, δεν είμαστε μουσουλμάνοι, εγώ τουλάχιστον δεν είμαι μουσουλμάνος. Από εκεί και πέρα το τι κάνουν αυτοί είναι δικό τους θέμα. Τώρα, κάντε like αν το βίντεο αυτό σας άρεσε, κάντε εγγραφή αν σας αρέσουν θεωρίες συνωμοσίας, απαγορευμένη ιστορία, ιστορικές έρευνες, αρχαία Ελλάδα, μυθολογία, διατροφή. Τι άλλο έχω στο κανάλι και επικαιρότητα. Αυτά είναι τα πιο βασικά μου θέματα. 6-7 θεματολογίες έχω που τις αναλύουμε σε τακτική βάση, θα έλεγα. Και την Παρασκευή τελικά θα γίνει εκπομπή για το τι ήταν στην πραγματικότητα ο Ιησούς Χριστός. Μια εκπομπή που πιστεύω ότι θα αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο. Διότι εκεί θα πετύχουμε για πρώτη φορά τον καθολικό αποσυμβολισμό του Ιησού. Και όχι μόνο του Ιησού. Και του Ιωάννη Βαπτιστή και του Ιακώβ και του Πέτρου και όλων σχεδόν των χαρακτήρων που αναφέρονται, ακόμα και του Ιούδα. Με τον Ιούδα θα πάθετε σοκ. Oh yes. Με τον Ιούδα θα πάθετε με πολύ μεγάλο σοκ. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτά από μένα. Εύχομαι καλό βράδυ σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο, βασικά καλό ξημέρωμα. Εύχομαι. Καλό ξημέρωμα Κυριακής. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους 300+ που μείναν μαζί μου σχεδόν από το πρώτο λεπτό μέχρι και να τελειώσει αυτή η εκπομπή. Χαιρετώ όλους εσάς. Μακάρι να μπορούσα ονομαστικά όλους, έναν από εσάς. Μου γράφει άλλος μορμόνος είσαι. Ωραίος. Το κρατάμε αυτό, παιδιά. Όχι και μορμόνος. Γοργόνος λέει η Ηλιάνα. Σίγουρα δεν είμαι μορμόνος. Όσο είμαι χριστιανός, άλλο τόσο είμαι μορμόνος, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, αυτά από μένα. Καλό ξημέρωμα σε όλους. Να περάσετε όμορφα την Κυριακή σας, ήρεμα και προσέχετε γιατί τουλάχιστον εδώ πάνω έχει πάρα πολλές, δίνει πολλές καταιγίδες η Έμι. Αυτά από μένα. Να προσέχετε, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να είστε καλά, να είστε γεροί, να έχετε υγεία και να αγαπάτε πρώτα τον εαυτό σας και μετά όσους αξίζουν να αγαπάτε. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας παιδιά.
Γεια σας.